Παρακαλώ λοιπόν τους λοιπούς που είναι έξω για να αρχίσουμε Πότε θα πιστωθούν καλό. το Ειδικό Συμβούλιο Λογοδοσίας. Καλό τώρα, όπως είναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, κύριε Βλάχο. Ωραία. Άρχεται λοιπόν η δεύτερη ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας της Δημοτικής Αρχής Ερέτριας του έτους 2025. Σήμερα Τρίτη, 29 Τετάρτου και ώρα 10. Σύντομα θα σας πω, θα μου γεμίζετε με ερωτήματα το λογοδοσίας. Από εδώ και πέρα θα γεμίζουμε με ερωτήματα το λογοδοσίας. Δεν θα ξαναδεχτώ να έχουμε λογοδοσίας και να έχω ένα άδειο λογοδοσίας και να γίνεται χαμούλη στο τακτικό, γιατί ο νόμος ορίζει αλλιώς. Όταν δεν έχουμε τακτικό, θα δούμε τι θα κάνουμε, θα μιλήσουμε. Πάμε λοιπόν. Συνδυασμός του κύριου Δημητρόπουλου Ιωάννη. Δεν μας έχετε καταθέσει, κύριε Δημητρόπουλου, ερωτήματα σήμερα. Παρακαλώ πολύ, σκεφτείτε την προηγούμενη επισήμανση. Ο συνδυασμός του κύριου Καραβά Χαράλαμπου. Θέμα 1. Διαχείριση αδέσποτων ζώων. Κύριε Στρουμπούλη, έχετε το θέμα για να το εισηγηθείτε και να κάνετε τα ερωτήματά σας. Παρακαλώ μόνο, επειδή το θέμα είναι διαμορφωμένο έτσι πολύ ανοιχτά, θα ήθελα να δώσετε συγκεκριμένα στίγματα των ερωτημάτων σας. Ναι, θα κάνω μια γενική τοποθέτηση και συγκεκριμένα ερωτήματα. Η αποτυχία, θεωρώ, της κυρίας Αντιδημάρχου στο θέμα της διαχείρισης των αδέσποτων ζώων πλέον είναι δεδομένη. Και το θέμα είναι ότι είναι δεδομένη σε όλους τους τομείς που αφορούν τα αδέσποτα. Είτε στην περίθαλψη, είτε στη σύντηση, σε όλους τους τομείς. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα είναι, γινόμαστε κάθε μέρα μάρτυρες περιστατικών, όπου η αδιαφορία που επιδεικνύει σε αυτό το θέμα είναι τεράστια. Το στενάχωρο είναι ότι δεν δείχνει κανένα δείγμα ότι θέλει αυτή η κατάσταση να αλλάξει. Γιατί τα παράπονα πραγματικά είναι πάρα πολλά και το πρόβλημα δεν έχει λυθεί πουθενά. Ίσα-ίσα το πρόβλημα εντείνεται και η διάθεση συνεργασίας είναι ανύπαρκτη. Οι συνέπειες τώρα αυτής της αποτυχίας είναι επιζήμιες για τα ίδια τα ζώα και την υγεία τους. Αυτό είναι το θέμα το μεγάλο. Οι ερωτήσεις που έχω να κάνω είναι οι εξής. Πρώτον, είχε δημιουργηθεί μια επιτροπή, πενταμελής μου φαίνεται, που ήταν παρακολούθησης για αυτό το θέμα και η οποία επιτροπή αυτή δεν έχει συνεδριάσει από τον Ιούλιο του 2024. Η αρμοδιότητα είναι και η παρακολούθηση του επιχειρησιακού σχεδίου για τον περιορισμό των αδέσποτων, αλλά και την γνωμοδότηση για το επιχειρησιακό σχέδιο του 2025. Αυτή η επιτροπή δεν έχει, είπα ξανά, τον Ιούλιο του 2024 δεν έχει συνεδριάσει. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί από τον Οκτώβριο, έχω σημειώσει τον Οκτώβριο, δεν αγοράζονται φάρμακα για τα χρονίως πάσχοντα σκυλιά του καταφυγίου και δεν υπάρχει καμία μέριμνα για τα αδέσποτα των πόλεων, γιατί από τα μέσα Δεκεμβρίου δεν υπάρχει πρόγραμμα κτηνιατρικής περίθαλψης, με κτηνίατρο, δεν υπάρχει σύμβαση με κτηνίατρο και 16 μήνες δεν υπάρχει ο περισυλλογέας, που είναι υποχρεωτικό ο κάθε δήμος να έχει περισυλλογέα, και δεν υπάρχει ούτε σύμβαση με ειδικό συνεργείο, γιατί κατανοώ ότι δεν μπορεί να υπάρχει υπάλληλος ο οποίος να είναι εκπαιδευμένος σε αυτό το κομμάτι. Δεν υπάρχει ούτε σύμβαση με αρμόδιο φορέα που κάνει αυτή τη δουλειά, περισυλλογή. Και γενικά δεν τηρείται καμία υποχρέωση από το νόμο του 4830 του 21
δεν τηρείται καμία υποχρέωση σε αυτό το κομμάτι. Και γενικότερα δεν υπάρχει καμία συνεργασία του Δήμου, της αρμόδιας αντιδημάρχου που έχει το θέμα αυτό αναλάβει, με τους φορείς και τους συλλόγους που είναι για τα δέσποτα ζώα. Αυτό. Θα απαντήσει η κυρία Μεργάνο, μόνο εγώ θα σταθώ σε ένα-δύο κομμάτια μόνο. Θυμάμαι ότι ο κύριος Στομπούλης είχε ξαναφέρει το θέμα για τα δέσποτα και είχε καταγγείλει ότι δίνουμε τροφές και κάνουμε φαρμακευτική, ιατρική μάλλον, περίθαλψη σε σκυλιά εκτός δημοτών μας. Όχι, μία περίπτωση είχα πει. Έχετε κάνει καταγγελία και λέω, είχαμε πει θα το δούμε, το ψάξουμε, ότι ο Δήμος Ερέτριας κάνει στηρώσεις, πάμε και από άλλους Δήμους να κάνουμε στηρώσεις. Θυμάμαι το είχατε πει αυτό και είπα ότι αυτό θα το δούμε. Τώρα τα άλλα θέματα θα τα αναφέρει η κυρία Αμερικάνου. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Δεν είπα ποτέ ότι είμαι πετυχημένη ως αντιδήμαρχος αδέσποτη. Και δεν θα μπορούσα να είμαι, γιατί στο Δήμο όλα τα προηγούμενα χρόνια δεν υπήρξε ποτέ ούτε περισυλλογέας, ούτε ειδικό αυτοκίνητο. Υπήρξε, κυρία Δημητρόπουλη, για να σας προλάβω, ένα όχημα το οποίο ουδέποτε ήταν νόμιμο. Μην με προκαλείτε, αφήστε να μιλήσω. Αφήστε το. Ο περισυλλογέας έχει ειδικές προδιαγραφές και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Και επειδή το έχω ψάξει αυτό το θέμα, ο δικός σας περισυλλογέας, το αυτοκίνητο που είχε, δεν ήταν ποτέ ειδικό. Λοιπόν, το 2023, εγώ ανέλαβα το 24, το 23, ήταν καταγεγραμμένα στο Δήμο 255 ζώα. Για τα 255 ζώα αυτά, είχατε δώσει 74.344 ευρώ,42. Το 2024 είναι 568 ζώα καταγεγραμμένα και έχουμε δώσει 65.896,90 με φάρμακα, κτηνίατρο, τροφές, στηρώσεις και όλα τα σχετικά. Για τη φετινή χρονιά έχουμε προϋπολογίσει 80.000. Το θέμα ποιο είναι, θα σας εξηγήσω λίγο γιατί το να το λέμε ότι δεν μπορεί. Έγινε μια καταγγελία. Περιττώ να σας πω ότι είπατε ότι δεν έχουμε κτηνίατρο. Δεν έχουμε κτηνίατρο, γιατί οποιοδήποτε έχουμε απευθυνθεί σε οποιοδήποτε κτηνίατρο δεν έρχεται στον Δήμο της Ερέτριας, γιατί δέχεται κατευθείαν καταγγελίες από τους φιλόζωους. Πριν από μία εβδομάδα περισυλλέξαμε ένα ζώο από την Αμάνθο μαζί με κάποια κουτάβια. Σήμερα δεχτήκαμε καταγγελία γιατί τα περισυλλέξαμε. Γιατί τα περισυλλέξαμε με πιο ειδικό αυτοκίνητο, γιατί η καταγγελία αυτή δεν ήταν από ιατροδικαστή η εξέταση από αυτόν ο οποίος τον είχε δαγκώσει το σκυλί. Άρα κακώς, λέει, το περισυλλέξαμε, κακώς το πήγαμε στο κτηνίατρο και μάλιστα ο περισυλλογέας, τον οποίο πληρώσει από την τσέπη του ο Δήμαρχος, γιατί πράγματι κανένας δεν έρχεται να συνεργαστεί μαζί μας, έφαγε την πρώτη μήνυση, με αποτέλεσμα, ενώ είχαμε συνεννοηθεί και με τον κτηνίατρο και με τον περισυλλογέα να δεχτεί την συνεργασία, αποφασίσανε να απορρίψουν και δεν δέχονται να έρθουν να συνεργαστούν με το Δήμο. Εμείς λοιπόν ως Δήμος έχουμε δώσει σε 10 κτηνιάτρους και περιμένουμε απάντηση. Για περισυλλογέα δεν υπάρχει. Το έχουμε ψάξει ακόμη και στον Οροπό και σε όλη την Εύβοια δεν δέχεται κανείς. Το αίτημα που κάνουν οι κτηνίατροι καθώς και ο περισυλλογέας ήταν να μην υπάρχει στο καταφύγιο κανένας φιλόζωος. Στην περίπτωση αυτή που υπάρχουν φιλόζωοι και βοηθάνε στο καταφύγιο, δεν δέχεται κανείς τη συνεργασία. Δεν έχω πρόβλημα που με κατηγορείτε καθόλου. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι. Έχω πρόβλημα γιατί, όπως καταλάβατε, δεν μπορώ να κάνω κι εγώ σωστά αυτό που θα ήθελα να κάνω. Και γι' αυτό σας λέω ότι κι εγώ έχω αποτύχει. Εκείνο όμως που έχω πετύχει είναι το εξής, ότι εγώ πάνω από το συμφέρον του Δήμου δεν βάζω τίποτε άλλο. Και θα σας το αποδείξω γιατί. Τα προηγούμενα χρόνια υπήρχε μια ανεξέλεγκτη κατάσταση στο πώς παίρναμε τα τρόφιμα. Ο καθένας πήγαινε στον όρχο χωρίς να υπάρχει καταγραφή κανενός στοιχείου και έπαιρνε όσα τσουβάλια τρόφιμα ήθελε. Σήμερα, μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια, ζητήσαμε από τον κάθε δημότη να μας αποδεικνύει με φωτογραφίες και με υλικό ποια ζώα είναι αυτά τα οποία τρέφει.
Και μιλάμε για αδέσποτα, έτσι, δεν μιλάμε για τα δικά του ζώα. Οι περισσότερες περιπτώσεις ήταν κοινά. Οι φωτογραφίες που ήρθαν ήταν κοινές. Δηλαδή οι ίδιοι άνθρωποι ερχόντουσαν και μας ζητούσαν τρόφιμα για τα ίδια ζώα. Από τις 100 περίπου τόσες που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια που παίρνανε τροφές, καταλήξαμε να παίρνουν 38 μόνο δημότες τροφές. Δημότες που αποδεδειγμένα όμως είναι τα ζώα δέσποτα. Πάνω σε αυτά λοιπόν θα ήθελα να σας ενημερώσω. Και τροφές υπάρχουν και φαρμακευτικό υλικό υπάρχει. Είπατε ότι δεν δίνουμε κάποιες αντιβιώσεις που θέλουν. Όταν απευθυνόμαστε σε ένα κτηνίατρο, εμείς δεν είμαστε υπεύθυνοι για να μας πούν ποια φάρμακα πρέπει να παίρνουν τα ζώα. Εμείς ό,τι μας πει ο κτηνίατρος, αυτό θα πρέπει να δώσουμε στα ζώα. Αν κάποιοι τώρα θέλουν να δώσουν άλλα που δίνουμε σε ανθρώπους, αυτό είναι παράνομο. Εμείς λοιπόν ακολουθούμε ό,τι λέει ο νόμος, ό,τι λέει ο κτηνίατρος. Στα ζώα υπάρχουν και φάρμακα τα οποία τα είχαμε πάρει προκαταβολικά. Δεν έχουμε κτηνίατρο, το ξαναλέω. Και για τις περιπτώσεις που πήραμε κτηνίατρο αυτό τον καιρό, πληρώθηκε από την τσέπη του Δημάρχου. Και ξαναλέω, δεχτήκαμε για το θέμα αυτό, για τα ζώα αυτό της Αμαρίνθου, και εγώ μήνυση και στον εισαγγελέα και στην περιφέρεια, στην κτηνιατρική υπηρεσία, η οποία ήρθε στο καταφύγιο, είδε λοιπόν ότι τα ζώα είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, ταΐσμένα, περιποιημένα. Το μόνο αρνητικό που βρήκε είναι το καταφύγιο που ήταν παράνομο. Αυτό βέβαια το ξέρουμε όλοι εδώ και πολλά χρόνια. Και γι' αυτό πληρώνουμε το τέλος διατήρησης. Εγώ αυτή τη στιγμή το μόνο που θέλω, και θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και όλους τους ανθρώπους, τους δημοτικούς συμβούλους που είναι κοντά μου, να πω το εξής. Ήδη σήμερα, μετά από πολλή σκέψη, είμαστε στο στάδιο να τελειώσουμε με το θέμα του καταφύγιου. Αν αυτή τη βδομάδα το καταφέρουμε, σημαίνει ότι θα έχουμε και καταφύγιο και αυτοκίνητο περισυλλογής. Εάν όχι όμως, θα αναγκαστούμε να αγοράσουμε είτε μέσω leasing, είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, ένα αυτοκίνητο για την περισυλλογή. Το άλλο θέμα που θέλω να πω είναι το εξής. Το κράτος για όλη αυτή η φροντίδα των ζώων και τα σχετικά μας έχει επιχορηγήσει με 6.100. Αυτό θέλω να πω, αυτό μπορώ να κάνω, μακάρι να μπορούσα με τις δυνατότητες που δίνει αυτή η υπηρεσία, που δεν υπάρχει τίποτα στο Δήμο, γιατί στα μέσα της έφυγε και η υπάλληλος η οποία γνώριζε τα θέματα. Μας άφησε ένα αρχείο μισό, ψαχνόμαστε στην ουσία, και προσπαθεί ο κύριος Παναγιώτης, ο οποίος, και τον ευχαριστώ τον άνθρωπο, πήγε, έκανε σεμινάρια, είμαστε στην διαδικασία να φτιάξουμε ένα αρχείο από την αρχή. Θεωρώ λοιπόν ότι βάσει των συμφερόντων και μόνο του Δήμου, από αυτή την άποψη δεν έχει να μου καταλογίσει κανείς και τον προκαλώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή είναι η απάντησή μου. Να είστε καλά. Κάτσε όμως έχω ρωτήσει. Μισό λεπτό. Λυπάμαι, αλλά τώρα πρέπει να μου ζητείτε πάλι να παρανομήσω επί της παρανομίας την παρανομία. Είμαστε στο λογοδοσίας. Μακάρι να μου είχατε κάνει ένα ερώτημα όπως σας παρακάλαγα να μου το στείλετε. Είναι του κυρίου Στρομπούλη. Η δευτερολογία είναι του κυρίου Στρομπούλη. Το γεγονός τώρα ότι η κυρία Αμερικάνου θεωρεί και στην απάντησή της μας έκανε μια ανάπτυξη το ότι δεν είχαν κάνει οι προηγούμενοι, για μένα αυτό πρώτον δεν είναι απάντηση. Δεν θεωρώ ότι μπήκαμε σε μια διαδικασία το ότι είχαν κάνει οι προηγούμενοι, αν είναι απάντηση. Στο τι έχει κάνει αυτή στο χρονικό, στον 1,5 χρόνο πλέον που είναι αντιδήμαρχος. Δεν είναι 5 μήνες, είναι 1,5 χρόνο στα Δέσποτα. Αρκέστηκε να μας πει τι δεν είχαν κάνει οι προηγούμενοι. Επίσης, όταν μιλάω συγκεκριμένα, θέλω μια συγκεκριμένη απάντηση. Αυτή τη στιγμή σας λέω ότι από το Δεκέμβρη μέχρι τώρα δεν υπάρχει σύμβαση του Δήμου με κτηνίατρο. Είναι έτσι? Για ποιο λόγο σας απάντησα? Σας ρώτησα για ποιο λόγο δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή σύμβαση με κτηνίατρο. Ένα. Δεύτερον, σας ρώτησα συγκεκριμένα γιατί δεν δίνονται φάρμακα στα χρόνια πάσχοντα ζώα, τα οποία δεν χρειάζονται καινούργια γνωμοδότηση από κτηνίατρο. Αυτό είναι ψευδές. Στα χρόνια που η γνωμοδότηση... Είναι ψευδές ότι ένα ζώο όταν είναι χρόνια πάσχοντα χρειάζεται συνέχεια γνωμοδότηση. Αφού δεν υπάρχει σύμβαση με κτηνίατρο.
Θέλετε να ακούτε ότι... Ρωτάω άμα υπάρχει σύμβαση με κτηνίατρο. Αυτό ρωτάω αυτή τη στιγμή. Ωραία. Δεύτερο. Ναι, μα διακόπτουν, δεν με αφήνουν. Και χάνω και τον ήρμό μου τώρα, δεν θυμάμαι τι ήθελα να πω. Πώς είπατε εσείς, κύριε Δήμαρχε, ότι εγώ είπα πριν εγώ είπα για ένα συγκεκριμένο και μόνο περιστατικό. Δεν είπα ότι είναι γεγονός. Και αυτό που είπα ήταν αλήθεια. Γιατί τότε που το είπα, αν θυμάστε καλά, υπήρχε σύμβαση με κτηνίατρο. Τώρα δεν υπάρχει. Δεν είπα ότι γενικά συμβαίνει αυτό. Όσον αφορά τη σύντηση των ζώων και τα δέσποτα, η κυρία Αμερικάνου θεωρεί ότι είναι καλύτερο, λέει, τότε παλιά έπαιρναν τις ζωοτροφές από συγκεκριμένο σημείο του Δήμου και τέτοιο. Και τώρα είναι καλύτερα που πάει, οι ζωοτροφές είναι σε έναν ιδιώτη και ο ιδιώτης διαχειρίζεται το ποιος και το πού θα πάνε οι ζωοτροφές. Είναι καλύτερο αυτό. Δεν θα έπρεπε δηλαδή οι ζωοτροφές να είναι συγκεκριμένο χώρο του Δήμου και από εκεί να γίνεται η διανομή. Είναι καλύτερα που είναι ο ιδιώτης και ο ιδιώτης κρίνει το πού και πώς. Και δεν ξέρουμε τι άλλο. Τέλος πάντων, επειδή η κυρία Αμερικάνου είπε ότι συμφώνησε ότι είχε αποτύχει, το θέμα είναι το εξής. Δεν είναι θέμα μόνο αντιπαράθεσης πολιτικής ή οτιδήποτε. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή την πληρώνουν τα ζώα. Είναι τόσο απλό το θέμα. Ολοκληρώστε, κύριε Στρουμπούλη. Και εγώ δεν το κάνω αυτό για την αντιπαράθεση στην πολιτική, το κάνω για την αντιπαράθεση για το εξής. Ότι δεν έχει δείξει κανένα δείγμα ότι θέλει να συνεργαστεί ή θέλει να κάνει κάτι προς αυτό το τομέα. Γιατί οι καταγγελίες είναι πάρα πολλές και δεν μπορεί πάντα αυτές οι καταγγελίες να λένε όλοι ψέματα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να λένε όλοι ψέματα. Οι καταγγελίες είναι πάρα πολλές. Και ξαναλέω, δεν το λέω αντιπολιτευτικά, το λέω γιατί αυτή τη στιγμή την πληρώνουν τα ζώα, τα οποία δεν έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Σας ευχαριστούμε, κύριε Το ποιος ψεύδεται, Κύριε κυρία Αμερικάνου. Όχι. Όχι, όταν με προκαλούν, να μην με προκαλούν. Να τις κάνετε εσείς, δεν με προκαλεί. Ήταν θέματα. Να τις κάνετε εσείς, να μην με προκαλεί. Εντάξει. Πρέπει να απαντήσετε. Αν τα επιχειρήματα τα οποία σας είπε ο κύριος Στρουμπούλης δεν ευσταθούν. Δεν μπορεί την ώρα που μιλάω ψέματα και να μου λέτε εμένα να σταματήσω. Μπορεί την ώρα που μιλάει κάποιος να επεμβαίνει. Ο καθένας λέει τη δική του αλήθεια, όπως επαναλαμβάνω. Όπως βλέπει το θέμα και γι' αυτό είμαστε εδώ για να διευκρινίσουμε τις καταστάσεις και τις ερωτήσεις. Η αλήθεια είναι αντικειμενική. Λοιπόν, κύριε Στρουμπούλη, σας ευχαριστούμε. Κυρία Αμερικάνου, πρέπει να απαντήσετε και μετά θα ολοκληρώσετε. Όχι, εγώ θα απαντήσω εγώ και θα απαντήσει η κυρία Αμερικάνου μετά. Να ξεκινήσουμε στο εξής. Πρώτον, οι τροφές, όπως είπε, δεν δίνονται έτσι αυθαίρετα. Δεν το καθορίζει ο ιδιώτης, καθορίζει η Δημοτική Αρχή. Άρα, η αλήθεια είναι αυτή. Με κατάσταση συγκεκριμένη, όπως είπε και η Αντιδήμαρχος, μετά από που κάλεσε όλους τους δημότες όποιοι έχουν συγκεκριμένα ζώα με φωτογραφίες για να δοθούν. Άρα δίνεται κατάσταση από τη Δημοτική Αρχή. Φυλάσσεται σε χώρο στον ιδιώτη για να μην πάει έτσι όπως ήταν χύμα σε ακατάλληλο χώρο, άρα είναι σε καλύτερο χώρο. Πάμε τώρα για την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Ο διαγωνισμός έγινε, βγήκε άγωνος, γιατί δεν ήρθε κανένας να δώσει τιμές για τις τιμές που είχαμε δώσει. Προηγούμενος που είχαμε κάνει τη σύμβαση ζήτησε 40% αύξηση. Γι' αυτό πήγαμε σε διαγωνισμό με τις τιμές που είχαμε. Αυτό που λέτε το έχετε εγγραφώς. Ναι, βέβαια. Και πήγαμε σε διαγωνισμό και βγήκε άγωνος. Αφού βγήκε άγωνος ο διαγωνισμός, ψάξαμε και βρήκαμε 10 κτηνιάτρους και τους στείλαμε πρόσκληση για να έρθουν. Αφού πρώτα είχαμε έρθει σε μια συνεννόηση με έναν κτηνίατρο που είχε και περισσολογία και με την πρώτη μέρα που ήρθε, για να έρθει λόγω του έκτακτου προβλήματος που η πληρωμή του έγινε από εμάς, έφαγε μήνυση. Και σου λέει, εγώ δεν θέλω να ξανασυνεργαστώ με το Δήμο. Ούτε ο περισσολογίας, ούτε ο κτηνίατρος.
Και αφού ο διαγωνισμός είχε βγει άγωνος και έχουμε στείλει προσκλήσεις για κτηνίατρους να έρθουμε να συνεργαστούμε. Όταν υπάρχει αυτή η κατάσταση, δηλαδή υπάρχει αυτός ο εκφοβισμός, οι μηνύσεις και όλη αυτή η φασαρία που γίνεται, αλλά αυτό το φαινόμενο, όποιος πηγαίνει στη συνέδριαση και δεν έρχεται συνεννόηση, και ο κ. Δημητρόπουλος θα έχει περάσει, γιατί όποτε δείτε καταγγελίες, στη Δημοτική Επιτροπή είσαστε και κάθε Δημοτική Επιτροπή που παίρνουμε και απόφαση για δικηγόρο για μηνύσεις για τα δέσποτα. Για την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και ξεκινάμε και εμείς τώρα. Όλοι οι Δήμοι, εντάξει, όλοι να μην το ισοπεδώσουμε όλο το θέμα, η πλειοψηφία των Δήμων έχει σοβαρό πρόβλημα με τη διαχείριση των αδέσποτων ζώων. Παρότι τα όλα προβλήματα που έχουμε και έχουμε να αντιμετωπίσουμε, η κυρία Αμερικάνου έχει βάλει πλάτη για να μπορέσουμε, το στίχημα είναι το εξής, να μπορέσουμε να κάνουμε το κοινοκομείο, να πάρουμε το αυτοκίνητο του Περισσολογέα, να γίνουν ορισμένα βήματα. Δεν γίνονται εύκολα, πάντως αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Και σας ευχαριστώ, αλλά δεν υπήρχε λόγος να πείτε όλα αυτά για μένα, πάντως σας ευχαριστώ. Θέλω να πω το εξής, ότι σχετικά με το συγκεκριμένο ζώο που μαζέψαμε από την Αμάρινθο, σήμερα δεχτήκαμε μία καταγγελία. Σήμερα. Η οποία λέει, σε περίπτωση κακώς μαζέψαμε το ζώο, διότι με μήνυση στην αστυνομία, καταγγελία στον εισαγγελέα, γιατί πήγαμε να μαζέψουμε το ζώο, σήμερα φάγαμε μία καινούργια καταγγελία. Και λέει ότι σε περίπτωση, λέει, που κάποιος πιστοποιείται η πρόκληση σωματικής βλάβης σε άνθρωπο από αδέσποτο ζώο συντροφιάς, μέσω γνωμάτευσης συνταταγμένης αποκλειστικά από ιατροδικαστή, δηλαδή θα έπρεπε το ζώο να το πάμε σε ιατροδικαστή ή επικουρικό ιατροδικαστή σε περίπτωση ελλείψεως το ζώο. Το ζώο ή τον άνθρωπο που το από ιατρό Δημοσίου Νοσηλευτικού Ιδρύματος. Δηλαδή, όταν έγινε η καταγγελία στην αστυνομία και στον εισαγγελέα, εμείς αυτό το ζώο έπρεπε να το πάμε, όχι, ο άνθρωπος ο οποίος λέει ότι τον δάγκωσε, έπρεπε να είχε πάει σε ίδρυμα, είτε σε νοσοκομείο, είτε σε ιατροδικαστή και με αυτά τα χαρτιά να μας τα φέρει εδώ, ούτως ώστε να μπορέσουμε να το μαζέψουμε. Εμείς όμως, από τη στιγμή που είχαμε από τον εισαγγελέα διαταγή και από την αστυνομία, έπρεπε να πάμε να το μαζέψουμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά. Ήταν εισαγγελική παραγγελία. Παρόλα αυτά, μας κατηγορήσανε, λέει, ποιος μέχρι σήμερα έχει εκτιμήσει την επιθετικότητα του σκύλου, σύμφωνα με την ίδια εγκύκλιο, για το χαρακτηρισμό σε επικίνδυνο ενός ζώου συντροφιάς πρέπει να συντρέχουν αναθρηστικά οι εξής προϋποθέσεις. Πρώτον, απρόκλητη και αδικαιολόγητη επιθετική συμπεριφορά. Γιατί το λέω αυτό, γιατί κατηγορηθήκαμε για συγκεκριμένα πράγματα. Το ζώο που εκδηλώνει την επιθετικότητά του είτε προς άλλα ζώα είτε προς τους ανθρώπους, χωρίς να δεχτεί πρόκληση, δηλαδή χωρίς καμία αφορμή, χωρίς να δεχτεί το ίδιο επίθεση, χωρίς να χτυπηθεί ή να εκδιωχθεί δια της βίας, χωρίς να ενοχληθεί στο χώρο που διαβεί ή σιτίζεται δια οποιοδήποτε τρόπο εντελώς απρόκλητα. Ειδικά το ζώο που αμήνεται σε επίθεση άλλων ζώων ή ανθρώπων δεν λογίζεται επικίνδυνο. Το ζώο που εκδηλώνει επιθετική συμπεριφορά όταν ενοχλείται την ώρα που τρώει και λόγω ενστίκτου αυτοσυντήρησης δεν λογίζεται επικίνδυνο. Το ζώο που αντιδρά με επιθετικό τρόπο λόγω προφανούς αιτίας, λόγω τραυματισμού, πόνου ή φόβου και εκδηλώνει επιθετική συμπεριφορά δεν λογίζεται επικίνδυνο. Επανειλημμένα, τέλος πάντων, θέλω να πω το εξής. Μας κατηγορήσανε ότι δεν υπήρχε ειδικό αυτοκίνητο περισυλλογής. Κατηγορήσαν τον περισυλλογέα ότι από τα ζώα τα 4 ο άνθρωπος πήγε, βρήκε το σκυλί με 4 σκυλιά, του κάνανε μήνυση γιατί δεν είχε βρει και τα άλλα 2, τα οποία δεν υπήρχαν εκεί. Θέλω να πω λοιπόν ότι καλά είναι να λέμε λόγια, αλλά όταν έχεις να αντιμετωπίσεις το ότι δεν έχεις κτηνίατρο, γιατί κάποιοι δεν θέλουν να έχεις κτηνίατρο. Όταν έχουμε στο καταφύγιο έναν άνθρωπο, ο οποίος πρέπει να είναι όλη την ημέρα εκεί, αναγκάζεσαι να δεχτείς βοήθεια από οποιοδήποτε.
Αυτή τη στιγμή λοιπόν στο 55-67 έχουμε βάλει άνθρωπο για να βάλουμε στο καταφύγιο. Με λίγα λόγια θα προσπαθήσω, εγώ ξαναείπα, δεν λέω ότι μπορώ να το καταφέρω, θα προσπαθήσω και έχω προσπαθήσει πάρα πολύ, επειδή είπατε προηγουμένως και το τόνισε, εδώ είναι ο κύριος Παναγιώτη, κύριε Φυλακτέ, κύριε Ελεύθερε. Καταγραφή γίνεται με επίσημο χαρτί και έγγραφα από το Δήμο. Πηγαίνει σε αυτόν που δίνει τις τροφές και τέλος του μήνα δεν παίρνει κανείς τροφή αν δεν υπογράψει με την ταυτότητά του και τα ποσά, τις ποσότητες που ο Δήμος έχει ορίσει. Αυτό κρατάει ένα αντίγραφο, αυτός που έχει τις τροφές, και το αντίγραφο το δικό μας ξαναγυρίζει στο Δήμο με το σύνολο και με όλα τα σχετικά. Την επόμενο μήνα, δηλαδή για αυτόν το μήνα, θα πάρει καινούρια. Εάν υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που έχουν ζητήσει και διεκδικούν, πάλι θα γίνει με τον ίδιο τρόπο. Άρα δεν παίρνει κανένας ανεξέλεκτα τίποτα. Και αυτό μπορείτε να έρθετε στην υπηρεσία, στον κύριο Ελεύθερο, να πάτε να τα διαπιστώσετε. Εάν δεν έχω απαντήσει σε κάτι, καλά θα κάνετε να με ξαναρωτήσετε. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο. Δεν έχετε απαντήσει στο πρώτο ερώτημα που έκανα. Γιατί ωραία, η Επιτροπή... για τα φάρμακα που είπατε για τα ζώα. Όχι. Παρακαλώ. Γιατί η Επιτροπή δεν έχει συνεδριάσει από τον Ιούλιο του 2024. Γιατί δεν υπήρχε κάποιος λόγος. Επειδή τώρα υπάρχει λόγος. Θεωρείτε ότι από τον Ιούλιο του 2024 μέχρι Ναι, τώρα που μιλάμε δεν υπήρχε Δεν κανένας ήταν λόγος έτοιμα. να συνεδριάσει η Επιτροπή? Όχι. Πηγαίναν όλα τέλεια. Τι εννοείται δεν υπήρχε λόγος? Ωραία. Κύριε Στρουμπούλη, θα σας δώσει η κυρία Αμερικάνου την απάντηση που έχει να σας δώσει γι' αυτό και Όχι, πρέπει να λέω, ολοκληρώσουμε ναι, το θέμα. γι' αυτό το Εκτός είπα, αν γιατί θέλει δεν να το έχει κλείσει απαντήσει. πάλι ο Δήμαρχος. Κυρία Αμερικάνου, θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε? Ωραία. Κύριε Δήμαρχε. Προχωράμε λοιπόν στο δεύτερο θέμα που έχει θέσει ο συνδυασμός του κυρίου Καραβά. Είναι εισηγητής ο κύριος Κατσής, προετοιμασία εν ώψη της αντιπυρικής περίοδου. Και σε αυτό το ερώτημα θα ήθελα, αφού εισηγηθείτε και πείτε αυτά που θέλετε να πείτε, να μου μαζέψετε λίγο τις ερωτήσεις, να μας δώσετε ένα μπούσουλα δηλαδή στις ερωτήσεις σας για να μπορέσει να σας απαντήσει ο αρμόδιος ανάλογα. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, με τον Γιώργο τα είπαμε και λίγο πριν, στο διάλειμμα. Είναι κάτι νομίζω που αφορά τους πάντες. Πολιτική προστασία είναι πρόληψη, πρωτίστως και δευτερευόντως καταστολή. Ό,τι θέλω να πω, ό,τι θα αναφέρω σε επίπεδο εισήγησης, δεν είναι προσωπικό, ούτε περιέχει εμπάθεια καμία, έτσι. Αν και εμείς για την πρόθεσή μας να υπάρχει διαφάνεια πέρυσι στην απευθείας ανάθεση των κλαδεμάτων, των χόρτων, της χαμηλής βλάστησης, ο μόνος στόχος ήταν, δεχτήκαμε εξώδικο και ο μόνος στόχος μας ήταν μόνο να υπάρχει διαφάνεια, κανένας άλλος. Ούτε είμαστε μηδενιστές, όπως είπατε εσείς νωρίτερα, Δήμαρχε. Δεν έχουμε τέτοιες προθέσεις πραγματικά. Υπήρξε μια απευθείας ανάθεση, στην οποία ο ανάδοχος δεν ανταποκρίθηκε παρκώς και οι εργασίες δεν ολοκληρώθηκαν. Με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται, τα έχω γράψει για να τα πω πολύ γρήγορα, όπως είπε η κυρία Κυριακοπούλου, για τον κίνδυνο στο οποίο τέθηκε και η ζωή και η περιουσία των συνδημοτών μας, έστω και αν αυτό έγινε από αμέλεια. Έστω και αν αυτό κάποιοι αρμόδιοι προσπάθησαν, μάλλον στην προσπάθειά τους, να διαφυλάξουν κάτι περισσότερο επικίνδυνο από αυτό που είχε οριστεί από την ίδια την πολιτική προστασία στο σχεδιασμό, απέσυραν από το έργο τον ανάδοχο προκειμένου να τον πάνε κάπου αλλού για να λύσουν ένα άλλο πρόβλημα. Αφήνοντας λοιπόν το σχέδιο της σύμβασης ελλειπές και κατ' επέκταση να μην πραγματοποιηθεί. Αυτό λοιπόν δημιούργησε πρόβλημα και στις υπηρεσίες, έτσι ώστε αύριο οι άνθρωποι αυτοί να μην μπορούν να παραλάβουν ένα έργο, γιατί ουσιαστικά ό,τι περιγλιόταν στη σύμβαση δεν μπορούσαν να το παραλάβουν, γιατί δεν είχε γίνει. Έτσι. Τώρα, ποιος ήταν υπεύθυνος, έγινε για κάποιο λόγο, έγινε για κάποιον καλύτερο λόγο, γιατί υπήρχε μεγαλύτερη επικινδυνότητα. Αυτό δεν είναι δικό μου θέμα. Είναι θέμα της πολιτικής προστασίας που έπρεπε να το είχε σχεδιάσει, έπρεπε να είχε μεριμνήσει και να μπορούν αυτά να είναι λυμμένα. Γιατί αν πραγματικά ο κάθε ένας από εδώ πέρα είχε στην δούλεψή του, να το πω έτσι απλά, έναν ανάδοχο, έναν εργάτη, μια εταιρεία, και της είχε αναθέσει να κάνει μία συγκεκριμένη δουλειά, την οποία δεν την έκανε, όχι μόνο δεν θα τον πλήρωνε, αλλά θα του διεκδικούσε και αποζημίωση για τη δουλειά που δεν του έκανε και για τον κίνδυνο στον οποίο θα τον είχε υποβάλει.
Εμείς εδώ πέρα λειτουργούμε τελείως διαφορετικά. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος, έτσι. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος που λειτουργούμε τελείως διαφορετικά. Όμως, αυτός ο λόγος ελοχεύει κινδύνους, οι οποίοι είμαστε πολύ τυχεροί που δεν έχει γίνει κάποιο ζήτημα ή δεν έχει γίνει κάποια καταγγελία. Το είπα και προηγουμένως στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και επειδή άκουσα τον Δήμαρχο να λέει πριν από λίγο ότι πρότεινε να πληρωθεί μερικώς ένα μέρος του ποσού της σύμβασης που αφορούσε τον καθαρισμό της ερέτριας, μάλλον επειδή ο Πρόεδρος απάντησε θετικά, και να ξανακαθαρίσει τη φετινή χρονιά με τα υπόλοιπα χρήματα. Φαντάζομαι ότι δεν είχε καθαρίσει πέρυσι, θα ξανακαθαρίσει τα άλλα, τώρα έχουν βγει καινούρια. Δεν ξέρω για ποιο λόγο προτείνεται αυτό. Επίσης, δεν ξέρω πού θα χρησιμοποιηθούν και πρέπει να μας πείτε τα χρήματα που τη φετινή χρονιά θα λάβουμε για τον ίδιο λόγο. Έτσι. Και επίσης, το συζήτησα και με τον κύριο Βράκα πριν, που είναι υπεύθυνος και ο οποίος ανέλαβε στο μέσο της διαδρομής, μάλλον προς το τέλος της διαδρομής, δεν ευθύνεται για όλα αυτά που αναφέρω. Ο Γιώργος από εδώ και πέρα θα έχει όλη την ευθύνη αυτή που συζητάμε. Εγώ ρωτάω λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν πραγματοποίησε τις εργασίες, όποιος και αν είναι αυτός, είπα, δεν υπάρχει μπάθει ότι είναι προσωπικό. Όλοι όμως έχουμε ένα όνομα. Έτσι. Που δεν εκτέλεσε τις εργασίες. Είναι δυνατόν να του επιτρέψουμε να ξανασυμμετάσχει? Και το λέω αυτό γιατί αυτός ο άνθρωπος συμμετέχει και σε άλλες δραστηριότητες του Δήμου και πληρώνεται. Και εγώ αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Ειλικρινά δεν μπορώ να το καταλάβω και θέλω μια εξήγηση για ποιον λόγο κάποιος ο οποίος φαίνεται ανακόλουθος σε αυτά που του ανατίθενται συνεχίζει να συνεργάζεται. Ολοκληρώστε, κύριε Κατσέ. Θα ολοκληρώσω. Ολοκληρώσατε? Όχι ακόμα. Όχι. Ελάτε. Όχι. Και όσον αφορά λοιπόν τη φετινή χρονιά, αγαπητέ Γιώργο, επειδή μου είπες κάποια πράγματα, ήθελα να μου πεις αν μπορούμε να οριοθετήσουμε το χρόνο διενέργειας των εργασιών που θα πραγματοποιηθούν φέτος, με τι κριτήρια θα επιλεγούν οι ανάδοχοι και σε ό,τι αφορά τα ακαθάριστα οικόπεδα και τις ευθύνες του Δήμου σε σχέση με τους πολίτες που δεν θα καταφέρουν ή αδιαφορούν να καθαρίσουν, πώς έχουμε σκεφτεί όλο εμείς αυτό να το διαχειριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. Όσον αφορά, που είπε ο κύριος Κατσής, μάλλον δεν έχει από δημόσια διοίκηση, δεν ξέρει, μπορεί στην πορεία να μάθει. Μπορεί. Έχει μια δημόσια σύμβαση μέχρι εξαντλήσεως του ποσού. Ο συγκεκριμένος εργολάβος δεν έχει εξαντλήσει τη σύμβαση, άρα πρέπει να εξαντλήσει τη σύμβαση, κύριε Κατσί. Γι' αυτό το λόγο θα πάει για να εξαντλήσει τη σύμβαση. Πάμε παρακάτω. Γιατί είπαμε ότι έχουν γίνει και άλλες δουλειές και ελοχεύει, όπως λέτε εσείς, κινδύνους. Το σίγουρο είναι ότι τα χρήματα για την πολιτική προστασία είναι ελάχιστα. Το ότι ήταν μία εβδομάδα το μηχάνημά του και προμήθευε νερό μετά τη φωτιά στην Ερέτρια για να... και τη μέρα της κατάσβεσης, αλλά και μία εβδομάδα μετά για να σβήσει η φωτιά που ήταν στις ελιές μέσα, που αυτό δεν πληρώθηκε ούτε θα πληρωθεί. Αλλά θέλω να σας πω ότι δεν είναι έτσι ακριβώς όπως τα λέτε. Ωραία, τα χαρτιά πρέπει να διαβάσετε για να ξέρετε, μάλλον από σήμερα και το εξής θα ξέρετε, ότι όταν έχεις μια σύμβαση εξαντλήσεως του ποσού, πρέπει να εξαντλήσεις την εργασία και το ποσό. Άρα γι' αυτό το λόγο θα κάνει την υπόλοιπη δουλειά που είναι στην τεχνική έκθεση. Δεν θυμάμαι τώρα κάτι άλλο, θα μιλήσει ο Γιώργος για... Έλατε, κύριε Βράκα. Καλησπέρα και από μένα. Τα είπαμε λίγο, Χρήστο, στο διάλειμμα. Εγώ θα πω λίγο... Θα ξεκινήσουν εργασίες, ευελπιστούμε, πριν τις 10 Ιουνίου. Δηλαδή, υπολογίζω από 20 Μαΐου μέχρι 10 Ιουνίου να έχουν εκτελεστεί, να έχει ξεκινήσει ο καθαρισμός. Οι εργασίες αφορούν καθαρισμούς χαμηλής βλάστησης και κλαδέματα επικίνδυνων δέντρων σε όλο το Δήμο Ερυθρίας. Καθαρισμοί βλάστησης κατά μήκος του οδικού δικτύου. Αυτό ήταν μέχρι πρότινος υποχρέωση της περιφέρειας. Τώρα μας το έχει πετάξει σε εμάς. Να αναφέρω κάτι που ανέφερε και ο Δήμαρχος, ότι τα ποσά είναι πενιχρά, έτσι.
Το συνολικό budget για την πολιτική προστασία αγγίζει τα 100.000 ευρώ. Με όλα μέσα. Τα προηγούμενα. Φτάνει το φετινό. 70.000 είναι όλο μαζί. Έχουν γίνει επικυρώσεις όλων των σχεδίων. Έχουν γίνει όλες οι ενέργειες για σήμανση και συντήρηση των κουρνών στο Δήμο μας και φέτος θα έχουμε βγάλει και ένα κονδύλι εξτρά για επιτήρηση του χώρου για 3 μήνες. Συν άλλους 3 μήνες, 6 μήνες, επιτήρηση με drone, με θερμικές κάμερες και αυτά. Σε συνεργασία με το Δασαρχείο Χαλκίδας έχουν ξεκινήσει κάποιες αντιπυρικές ζώνες και καθαρισμοί από πέρσι, οι οποίες ακόμα συνεχίζονται. Τα καθάριστα οικόπεδα. Τα καθάριστα οικόπεδα είναι λίγο να ακουστεί. Είναι ένα λίγο δύσκολο κομμάτι. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να μπούμε εμείς, η νομοθεσία ορίζει ότι θα πρέπει να μπούμε εμείς μέσα στα καθάριστα οικόπεδα εφόσον υπάρχει. Όχι. Αν το απαντήσει ο Δήμαρχος. Λίγο. Okay. Υποχρέωση είναι των ιδιωτών. Μετά από καταγγελίες μέσα από την πλατφόρμα, καθώς λήξει μετά τις 15 Ιουνίου, ενδεικτικά θα πάρουμε και λόγω της επικινδυνότητας κυρίως στα αστικά μέρη που υπάρχουν κατοικίες, θα πάρουν την έγκριση από την πυροσβεστική να κρίνει την επικινδυνότητα η πυροσβεστική για να μπορεί ο Δήμος να πάει να τα καθαρίσει και μετά να καταλογίσει τα έξοδα καθαρισμού των εκάστοτε ιδιοκτήτων. Στη Δόρη. Το αφημί του. Άρα, να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι ευθύνη των ιδιωτών. Κύριε Κατσίδη, δευτερολογία σας. Ναι. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Βράκα και για την εθελοντική του δράση και όχι μόνο για τις απαντήσεις. Όσον αφορά τα οικόπεδα, τα καθάριστα οικόπεδα, σαφώς είναι ευθύνη σύμφωνα με τον νόμο των ιδιοκτητών, όμως αυτό θα μετακυλήσει στο Δήμο οπωσδήποτε, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση καμία να καθαρίσουν στο 100%. Άρα λοιπόν εμείς θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για τα οικόπεδα που θα πρέπει να καθαριστούν και η επιβολή του προστίμου είναι κάτι άλλο. Αυτό που μας αφορά είναι ο καθαρισμός και η αποτελεσματικότητα. Είναι κάτι το οποίο σε σχεδιασμό θα πρέπει να το δούμε. Επειδή όμως, αγαπητέ Δήμαρχε, δεν ξέρω, μπορεί να μην ξέρω από δημόσια διοίκηση όσο ξέρετε εσείς. Θέλω όμως να με διαφωτίσετε τι σημαίνει το με τη μορφή κατεπήγοντος. Σε ένα έργο τι σημαίνει με τη μορφή κατεπήγοντος. Μέχρι όσο 10 χρόνια, 1 μήνα, 2 μήνες, αντιπυρική περίοδος με τη μορφή κατεπήγοντος. Η μορφή κατεπήγοντος έγινε για να ξεκινήσει ο καθαρισμός. Πολύ σωστά το είπατε. Ξέρετε εσείς πόσες μέρες είχαμε κωδικό 4 και 5? Ήτανε 40 μέρες από την εργασία που έπρεπε να κάνει και δεν την έκανε. Και ξεπέρασε έτσι, δεν άφησε ουσιαστικά η πυροσβεστική να εκτελέσει το έργο του. Γι' αυτό το λόγο έγινε. Συνεπώς, δεν σταματήσαμε εμείς γιατί πήγε Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και είπαμε stop, θα πάμε στην επόμενη για να εκτελέσει το έργο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κατσίν. Σας ευχαριστώ όλους. Λίγη τη συνεδρίασης.